ξανά να βασίσω στο ηλούθιο. Εμπρός στρατιώτες της τιμής, εμπρός στη μάχη που μας καλεί. Το αρχαίο πνεύμα που κρατά το ατροσιλιάδο. Σας καλωσορίζω σήμερα, λίγες μέρες πριν τη μεγάλη επέτειο της 25ης Μαρτίου, της μεγάλης μας ιστορικής επανάστασης και της αναγέννησης του γένους μας, μιας κορυφαία στιγμή στην ελληνική ιστορία, μετά από ένα χρόνιο ζυγό, τον οποίο περάσαμε κάτω από την ασιατική καταπίεση, μετά από χρόνια της αμφισβήτησης της εθνικής μας υπάρξεως σαν λαός, μετά από 3 αιώνες Οθωμανικής κυριαρχίας στον τόπο μας, μετά την καταστροφή της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας, σήμερα 23 του μηνός, του Μάρτη, είναι συμβολική εξίσου ημέρα, διότι ήδη είναι λίγο πριν ξεκινήσει η Επανάσταση, είναι η Μεγάλη Σύνοδος που ακολούθησε, των μεγάλων μορφών και ονομάτων, τα οποία θα παίξουν βασικό ρόλο στην πορεία για την Επανάσταση που θα ξεσπάσει στην ελληνική γη. Αλλά η αλήθεια είναι ότι η αρχή της Επανάστασης δεν ήταν την 25η ή τις 23 του Μαρτίου. Προ αυτής της ημερομηνίας, ήδη μάλιστα από τις 26 Ιανουαρίου, ένα νέο πνεύμα στην Ευρώπη είχε ξυπνήσει. Ο δυτικός κόσμος, που μετά την αναγέννηση άρχισε να γυρνάει επιτέλους πίσω στις προγονικές του ρίζες, άρχισαν να αναζητούν την προέλευση του δυτικού πολιτισμού, ένα τεράστιο κύμα φιλελληνισμού ξαπλώθηκε σε όλη την Ευρώπη. Εκεί μπορούμε να πούμε ήδη είχε αρχίσει να εμφανίζεται η πρώτη σπίθα, που αργότερα θα ξέσπαγε στη Μεσόγειο μια ολόκληρη εθνική επανάσταση. Ήταν το 1821 όμως, εκείνη τη χρονιά, όταν Έλληνες του εξωτερικού μαζί με Ευρωπαίους φιλέλληνες συναγωνιστές τους, αριστοκράτες, πρίγκιπες, Έλληνες που φύγαν από αυτόν τον τόπο μετά τον Οθωμανικό ζυγό, αλλά ποτέ δεν ξεχάσανε την προέλευσή τους πραγματικά, άρχισαν να κινούν έναν ολόκληρο κόσμο, ολόκληρο το δυτικό κόσμο, στο να έρθει επιτέλους η ώρα να απελευθερωθεί η πατρίδα μας. Κορυφαίο ρόλο έπαιξε, ξεκινώντας τη δράση του ήδη από τις 26 Ιανουαρίου το 1921, ο Αλέξανδρος Υψηλάντης, ο κορυφαίος αυτός Έλληνας πρίγκιπας της Ρωσικής Αυτοκρατορίας. Πλησίασε όλους τους ευγενείς της Ανατολικής Ευρώπης, έκανε επαφές με την Αγγλία και ξεκίνησε συνόδους με την λεγόμενη Ιερά Συμμαχία, για την οποία είναι και ένα θέμα στο οποίο στο μέλλον μπορεί να γίνει και μια περαιτέρω συζήτηση γι' αυτό, την ιστορία της Ιεράς Συμμαχίας, σε συζήτηση με το Ηνωμένο Βασίλειο και τις μεγάλες δυνάμεις της Δύσης, που εξίσου είχαν προσωπικότητες φιλελληνικές οι οποίες θα ακολουθούσαν σε αυτό που ήταν να γίνει εδώ πέρα, να οργανωθεί. Τελικά μάζεψε όλους τους μεγάλους φιλέλληνες της εποχής και στη Σλοβενία είναι που άρχισε την πολιτική του εκστρατεία για να αρχίσει να στρατολογεί όλους τους Έλληνες του εξωτερικού, κυρίως της Ανατολικής Ευρώπης, και να φτιάξει το δικό του προσωπικό τάγμα, το οποίο θα ήταν ένας μικρός στρατός, ο οποίος θα έπαιζε στην πρώτη γραμμή μάχης για την απελευθέρωση της Ελλάδος. 23 Μαρτίου, όταν φτάνει πλέον, ο Κολοκοτρώνης, ο Μαυρομιχάλης, ο Παπαφλέσσας και άλλες μεγάλες μορφές, αλλά με πρώτους εκείνους, ξεκινήσαν την επανάστασή τους μέσω μάχης, απελευθερώνοντας την Καλαμάτα. Ήταν εκεί που πλέον είχε ξεσπάσει και είχε γίνει γνωστό και στους Οθωμανούς
ότι δεν θα είναι η Ελλάδα για πόλη στα χέρια τους. Σαν φλόγα ξεκίνησε από κάθε ελληνική επαρχία αντάρτες να βγαίνουν από τα βουνά, πιάνοντας τους τοπικούς πασάδες και τους Οθωμανούς υπό έκπληξη, ξεκίνοντας έναν ανελαίητο ανταρτοπόλεμο που μεν ευνηδίασε μια ολόκληρη αυτοκρατορία, αλλά και την αποσταθεροποίησε ολόκληρο το καθεστώ της. Από εκεί ξεκινάει μια τρομερή μάχη, όταν πλέον επίσημα στις 24η ξεκινάει η Επανάσταση με το διάγγελμα και με σκοπό τη δημιουργία μάλιστα και της πρώτης εθνοσυνέλευσης στις 20 Δεκεμβρίου, μπαίνοντας μεγάλες δυνάμεις Έλληνες στο εξωτερικό, όπως προανέφερα, με τον Ιερό Λόχο μπροστά να πολεμάει ανελαίητα και από πίσω ακολουθώντας εθελοντές από ευρωπαϊκούς στρατούς, πρωτίστως από Γερμανούς, Άγγλους, Γάλλους, ακόμη και Ιταλούς, να πολεμήσουν στα ελληνικά εδάφη κατά των Οθωμανών. Με εξοπλισμό, με όλα τα απαραίτητα μέσα για να υπερασπιστούμε που μας έδωσε η Ευρώπη, ο Έλληνας επαναστάτης πήρε αυτά που τα οποία χρειαζόταν επιτέλους στο να ξεκινήσει το μεγάλο αγώνα για την απελευθέρωση από τον Ασιάτη τύραννο. Οι Οθωμανοί, φέροντας στρατιές από την Αίγυπτο και άλλες χώρες της Ασίας μέχρι όπου έφτανε η αυτοκρατορία τους, ακολούθησε για μήνες, ήδη από τους πρώτους μήνες, ένα τρομερό αιματοκύλισμα, περιοχές να απελευθερώνονται, άλλες να ξαναχάνονται. Μια μάχη που συνέχισε ανελαίητα για τα υπόλοιπα 11 χρόνια. 11 χρόνια συνεχόμενο ανταρτοπολέμου. Δεν ξέρω καν αν κάποιος μπορεί να το φανταστεί αυτό το πράγμα σήμερα, όσο μάλλον εκείνη την εποχή τι σήμαινε και τι κόστιζε κάτι τέτοιο. Ένας αγώνας για επιβίωση, ο οποίος απαιτεί τρομερή θέληση, δύναμη ψυχής, γιατί τα όπλα δεν λειτουργούν από μόνα τους. Κάποιος τα χειρίζεται, κάποιος πρέπει να ρίξει το αίμα τους για αυτά, βάζοντας σε μια αυτοκρατορία αχανή, η οποία έχει ατελείωτες στρατιές βαρβάρων. Παρόλα αυτά, μετά από 11 χρόνια σκληρού πολέμου και με πολλούς από τις μεγάλες μορφές να χάνουν τη ζωή τους, καταφέραμε να μας αναγνωρίσει ολόκληρος ο πολιτισμένος κόσμος σαν ένα αυτόνομο έθνος, βγάζοντας το δικό μας μοναρχικό καθεστώς. Πώς έγινε όλο αυτό? Όλο αυτό ήταν ένα εσωτερικό κάλεσμα. Κάτι το οποίο έβραζε για χρόνια στον Έλληνα, που μπορεί να του είχαν πάρει τη γλώσσα, μπορεί να του είχαν πάρει την παράδοση, να του είχαν φέρει ένα ξένο μοντέλο ζωής, αλλά παρόλα αυτά δεν έχασε ποτέ πραγματικά την ταυτότητά του. Το μόνο που χρειαζόταν ήταν κάποιος να το ξυπνήσει αυτό το πράγμα. Το μόνο που χρειάζεται πάντα είναι αυτές οι απαραίτητες, οι λίγες προσωπικότητες, οι οποίες μπορούν να ξυπνήσουν μέσα στο DNA ό,τι χρειάζεται για να θυμηθεί το παρελθόν του. Ένα παρελθόν που οποίο δεν το έχει διδάξει ποτέ, κανείς δεν του το δίδαξε, κανείς δεν του το έμαθε, αλλά το είχε πάντα μέσα του και το μόνο που χρειαζόταν ήταν εκείνη η κατάλληλη στιγμή να ξυπνήσει. Αυτό το παρελθόν ξύπνησε με όλες τις μεταφυσικές ιδιότητες που μπορεί να έχει το αίμα και το πνεύμα του ανθρώπου, ο μέσος αμόρφωτος, ο λαϊκός άνθρωπος να μπορεί να λειτουργήσει περισσότερο από οποιονδήποτε ο οποίο γνωρίζει ιστορία. Έστω από το ένστικτο, από το φιλετικό του ένστικτο μέσα. Και βλέπουμε στην πράξη αυτό το πράγμα πως απεικονίζεται με μια κορυφαία επανάσταση. Ποια είναι η έννοια της επανάστασης? Να αναστηθεί κάτι το οποίο υπήρξε. Αυτή είναι και η έννοια της λέξης. Δεν είναι αυτό το οποίο ορίζουν οι μαρξιστές. Αυτό που θέλουν εκεί είναι το κόψιμο από τις ρίζες. Εμείς μιλάμε για την επιστροφή στις ρίζες και αυτό το πράγμα είναι ακριβώς το οποίο πετύχαν οι επαναστατώμενοι του 1821. Επιδιώξαν τις ρίζες τους. Ο Κολοκοτρώνης μιλάει για την επανάσταση του γένους. Αυτό είναι κάτι που δεν το λέει κάποιος ο οποίος είναι ανιδεής. Το γένος είναι η πραγματική έννοια, η βιολογική ενός λαού. Όχι απλά το έθνος, η σωστή έννοια είναι το γένος. Και αυτό είναι που λέγει ο μεγάλος. Αυτό είναι το οποίο του δίδαξαν, η εμπειρία του που είχε με τους Εγγλέζους, η μόρφωση που πήρε στο εξωτερικό, ήρθε και το έκανε πράξη και βγήκε μπροστά.
Ποιο ήταν όμως το αποτέλεσμα? Το αποτέλεσμα ήταν η προδοσία. Το καθεστώς που ακολούθησε δεν τίμησε τη θυσία αυτών των ηρώων και βλέπουμε ένα κύκλο ο οποίος επαναλαμβάνεται συνέχεια στην ιστορία. Είναι μια προειδοποίηση ότι μετά από μια επανάσταση χρειάζεσαι αυτές οι προσωπικότητες να ηγηθούν. Χρειάζεται να εγκαθιδρύσεις κάτι μόνιμο, κάτι νέο, κάτι δυνατό πάνω σε αυτές τις ιστορικές σου βάσεις. Με το που αφήσεις ξένους να μπουν στη μέση και να σε διαχειριστούν, κατευθείαν η Ελλάδα από εκεί και πέρα έχασε το δρόμο της. Η Επανάσταση είναι ένα παράδειγμα ανδρείας και φιλετικής αφυπνήσεως, αλλά και την ίδια στιγμή είναι μια προειδοποίηση για τι συμβαίνει όταν απουσιάζει ο ηγέτης από την ιστορία. Αυτά τα 11 χρόνια αγώνα πρέπει να τα έχουμε πάντα στο μυαλό μας, να τα τιμήσουμε, να μάθουμε από αυτά, να μελετήσουμε μέσα από αυτά και το παράδειγμα αυτών των αγωνιστών να γίνει δικό μας παράδειγμα και παράδειγμα για τις μελλοντικές γενιές και για τους αγώνες στους οποίους μας περιμένουν. Τιμώντας με την παρουσία μας εκεί έξω ότι υπάρχουν αυτοί οι οποίοι δεν ξεχνάνε τους αγωνιστές του γένους.